Welcome. Fun. Ναι. To record. Oh, yeah. Welcome. Ναι. Welcome. Professional now. Δεν τα λες. Καλησπέρα σε όλους. Όχι όπως ξέρεις. Καλησπέρα. Καλώς είναι. Καλησπέρα. Τι κάνετε, πολύ χαίρομαι που σας βλέπω. Και εμείς. Jay, I'm very happy. I see everybody. Very nice, yes. It's nice to be here. It's nice to see you guys again. Ναι. Miss you. Ναι. We miss you. Ρίση. Η αλήθεια είναι ότι έχει λείψει η Ελλάδα εδώ που τα λέμε. Ναι. Ωραίο, δεν πειράζει. Έχει Να λείψει. καταλάβετε την αξία μας. Την αξία της Ελλάδας. You understand what are we, our value. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Καλώς τη Χρύσα. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σου, Είμαστε καλά, Χρύσα. τι κάνεις? Καλά, εσείς? Είμαστε τέλεια. Εδώ στο υπέροχο περιβάλλον μας. Είμαστε Τένεση. Α, ωραίο το τέννις, δεν έχω πάει, αλλά... Είναι ωραίο, ναι. Έχουν πάρα πολύ ωραίους χώρους, πάρα πολύ ωραία σπίτια. Γενικότερα είναι είτε μικρά είτε μεγάλα, έχουν άποψη στο χαρακτήρα τους. Τα έχετε δει στις ταινίες. Εγώ πάρα πολλές φορές νιώθω ότι είμαι σε ταινία. Δεν σας το κρύβω. Λέω, Είσαι τώρα σε σαν άμεσα ταινία. αμερικάνικη ταινία. Ναι, σαν άμεσα αμερικάνικη ταινία. Ναι. Είναι ωραία. Βεβαίως, όταν έχεις αυτή την απόσταση, αξιολογείς καλύτερα και αυτά που έχεις. Και κάνεις τις συγκρίσεις σου. Υπάρχουν διαφορές. Εκτιμάς πράγματα. Εκτιμάς πολύ καλύτερα. Δόξα τω Θεώ, να μας ευλογεί ο Θεός να μπορούμε να βλέπουμε όλες τις πλευρές της ζωής και του κόσμου. Γιατί όταν έχεις τέτοιες διαφορετικές απόψεις, μπορεί να έχεις και άποψη μετά. Αν και δεν είναι... Η δική μου γνώμη είναι ότι να έχεις άποψη, αλλά χωρίς κριτική. Αυτό εννοείται. Έτσι. Κάθε χώρος, κάθε περιβάλλον, κάθε χώρα, κάθε κάθε σπιτικό έχει τους δικούς του κανόνες, τις αρχές, τον τρόπο που βιώνει, που μεγαλώνει. Οπότε το ότι μπορεί να μην είναι ίδιο με εμάς, δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλό. Ή είναι καλύτερο, αντίστοιχα. Ο καθένας έχει τη ζωή του. Οπότε είναι υπέροχο αυτό. Δεν ξέρω, η δική μου καταστάλαξη αυτού του ταξιδιού μέχρι ώρας. Όταν θα γυρίσω εντελώς, εκεί θα το δω ακόμα διαφορετικά, οπότε εδώ θα είμαστε να τα λέμε. Just philosophical. Well, τα νέα σας. Not everyone at once. Well, with Αργυρό, Κατερίνα, Εμείς τα είπαμε, ναι. we told a lot these days with the cloud. Ναι, Was in the meditation, was in the that we have the coaching. Ναι. So we share things. So we are waiting from Krisa, the news. Εγώ τι να σας πω, τι νέα. Για πες. Νέα, κάτι ιδιαίτερο δεν έχω. Τίποτα τώρα, δεν είναι και η άδειά μου. Έτσι κάποια πράγματα τώρα τον τελευταίο καιρό, τις τελευταίες 2 εβδομάδες, κάποια βιβλία που πήρα διαβάζω, είτε και αυτά που μας είχε πει η Ξύνη Βιβί. Ναι, μπράβο. Books from she suggests some books, so she's reading this period. Ναι. Αυτά και γενικότερα, εντάξει, γενικότερα είμαι σε σκέψεις. Γενικότερα. She's thinking general. Ναι. Τώρα που θα καταλήξουν αυτές οι σκέψεις δεν ξέρω, αλλά πιστεύω ότι θα είναι μια καλή χρονιά. Αυτό πιστεύω. Δηλαδή, τώρα το Σεπτέμβρη που θα ξεκινήσω ξανά λίγο τους ρυθμούς μου, πιστεύω θα είναι μια καλή χρονιά. Αυτό. From that she will start the rhythm that had in the job. She believes anywhere that this year, the new season, will go very well. Excellent. Ναι. Has this belief.
Belief is where everything starts. I was going to show, well, we're talking about books. I don't know if I have a picture. We're going to try to bring some my new books home, but they're very heavy. Ναι, the new. Αχα, οκ. Έχουμε και βιβλία να μεταφέρουμε. Ναι. Παιδιά, έχει κάτι βιβλία του NLP. Θεός, έτσι. Θεός. Δεν υπάρχουν. Καταρχήν είναι πανάκριβα. Δηλαδή, το ένα βιβλίο μπορεί να έχει 300... The two. Ναι. The deal. Ναι. 1,600 pages. Ναι. Of NLP. Ναι. Έχει καταχαρεί γιατί τα ξανάρθετε, ξέρεις, στη βάση του με όλα αυτά. Ναι. Και τώρα πρέπει να κάνουμε ξεκαθάρισμα όταν πάμε στη Γιούτα, γιατί είναι στη Γιούτα όλα αυτά, να δούμε τι θα φέρει. But I'm not excited about it. Ναι, you order something new. Παράγγειλε καινούργια. Alright. Well, let's start. Yes. Ναι. Excellent idea. Να σου τα στείλουν να μην τα κουβαλάς κιόλας. Πώς να... Πού να μου τα στείλουν? Παράγγειλε καινούρια, λέω. Να σου τα στείλουν στην Ελλάδα. Κοίτα τώρα, το Amazon στην Ελλάδα, καταρχήν, γιατί από εκεί παραγγέλνουν εδώ όλοι οι Αμερικάνοι, είναι πάρα πολύ ακριβό και παίρνει και πολύ τάξεις. Δηλαδή, θα πληρώσεις διπλά λεφτά κάτι φορές. Ειδικά για τόσο μεγάλα. Γιατί για τα μικρά λες, εντάξει, δεν πληρώνω πολλά χρήματα για μικρά πραγματάκια. Πες. Αλλά όταν έχεις μια αξία πάνω από 500 ευρώ σε παραγγελία ή 1.000 ευρώ. Εκεί σου βαράνε. Εκεί βαράει, ναι. Τέλος πάντων. Who's insist now? My sister. Okay. Your Sorry. sister. Okay. My apologies. Ναι. Return the volume. Ναι. Λοιπόν, πώς πάμε με το MetaTrax. Το MetaTrax, πρέπει να σας πω, έχω μέχρι όλα τα μαθήματα είναι ανεβασμένα, ήδη μεταφρασμένα κανονικά και τα τελευταία. Ωραία. Οπότε μπορείτε να τα έχετε. Πιστεύω, φιλοδοξώ, μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου να τα έχω ετοιμάσει σε βιβλίο. Δηλαδή να είναι ένα εγχειρίδιο. Οπότε αν σκοπεύετε π.χ. να τα τυπώσετε, επειδή είναι αρκετές οι σελίδες, ας έχετε λίγο υπομονή, κρατήστε τις σημειώσεις σας όπως τις έχετε. Τώρα μας το λες, ρε Βιβί, τώρα μας το λες. Τι, το έφτιαξες βιβλίο? Μπράβο. Το είχα πει από την αρχή ότι θα το κάνουμε βιβλία. Ξέρεις τι, επειδή έχασα πολλά, γι' αυτό. Δεν μπορούσα να βρω άκρη και λέω μόνο έτσι. Επειδή τώρα το MetaTrax παγιώθηκε και θα είναι μέρος της Ακαδημίας, το MetaTrax, όχι όπως το ξεκινήσαμε μαζί, θα έχει εντάξει, σε εμφάνιση. Η ουσία αυτού του πρώτου προγράμματος MetaTrax που κάναμε, οι πρώτες 12 τεχνικές θα μαζευτούν. Θέλω να τις κάνω βιβλιαράκι όπως έχετε στο Practitioner, κορίτσια εσείς, τα βιβλία. Να το κάνω κάπως έτσι, σκέφτομαι. Οπότε έπρεπε να γίνει σωστά η μετάφραση. Κατάλαβες, να είναι σωστά δομημένα και στοιχειοθετημένα. Τις βάζετε σε εφαρμογή της MetaTrax, γιατί... Να πω εγώ. Ναι, πες. Εγώ πότε ήταν όχι προηγούμενη, έκανα 2 εβδομάδες, 3, έκανα μόνη μου για τον εαυτό μου τις θέσεις. Ναι, που είχα ένα θέμα με κάποιον, ας πούμε. The position she did alone for herself. Ναι. Δεν υπήρχε επικοινωνία. Λοιπόν, και έκανα την τεχνική και μόλις τελείωσα την τεχνική, μου στείλε μήνυμα. Έλα! She did this technique about the position with some person because they don't speak each other. And when she finished the technique, she said her message. Wow, that's cool. That's cool. It's like everything is connected energetically. Ποια τεχνική ήταν αργυρό? Με τις 3 θέσεις. Ναι. Ωραία. Η δεύτερη τεχνική δεν είναι.
Ναι, η δεύτερη, τρίτη εκεί πρέπει Η να δεύτερη, είναι. τρίτη, ναι, κάτσε να ανοίξω και εγώ να τα έχω μπροστά μου. Yeah, the Ναι. perceptual position. It's The second technique, I believe. I believe also. Να πω κι εγώ ότι έκανα σε μία φίλη μου τη τεχνική για την αλλεργία, επειδή ήταν αυτή που φέρει πολύ από τα κουνούπια. Όταν τη ζυμπάνε τα κουνούπια, μετά υποφέρει τις επόμενες μέρες. Του βάζει αντισταμινική αλυφή, αλλά ξύνεται, διωγγώνονται. Με τη ζέστη σε πιάνει φαγούρα και διώγγωση όντως. Και παρόλο την αντισταμινική που βάζει, τέλος πάντων, και της έκανα την τεχνική με την αλλεργία. Και μου λέει, όταν την ξανατσιμπήσαν φυσικά κουνούπια, μου λέει, ήθελα να σου το πω αυτό, ότι όταν τη ζυμπήσαν τα κουνούπια την επόμενη φορά, αισθάνθηκε πάρα πολύ έντονο πόνο, που δεν είχε ξανανιώσει τη ζωή της, τόσο πολύ πόνο, αλλά μετά δεν την ξαναενόχλησα. Δεν την ξαναενόχλησε. Μου λέει, αυτό μου έκανε μια μεγάλη διαφορά. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς έγινε. Παρότι πόνεσε τόσο πολύ την ώρα του τσιμπήματος, μετά δεν είχε την αλλεργική, ας πούμε, διαδικασία. Δεν είχε, ναι. She did the technique from allergic to her friend. That lady, when the mosquitoes after that has some days very on that big problem. So she did this technique, that technique, and the next time when mosquitoes sting, she pain a lot that time, but after that hasn't nothing. Wow, that's cool. I would not have expected it to work on mosquitoes. That's cool. Ναι. Awesome. That's awesome. Δεν περίμενε να δουλέψει στα μοσκίτο, στα κουνούπια. Yeah, that's cool. It's just, more stuff your unconscious mind is in control of. That's very, very cool. Ναι. Very cool. Good for you. And that's another thing. It's like, don't think about what may or may not work. Try it. Μη σκέφτεστε σε τι θα δουλέψει ή δεν θα δουλέψει, απλά προσπαθήστε το, δοκιμάστε το. Ναι. They won't work until you try it. They won't work at all if you don't try it. Να πω κι εγώ κάτι σε αυτό με τις αλλεργίες. Προσπάθησα να κάνω, δεν ξέρω, τέλος πάντων κάπως με την αλλεργία στον εαυτό μου, γιατί εγώ δεν έχω συνέχεια. Έχω άμα με πιάσει, με άγχος και τέτοια. Και έχω φαγούρα κλπ. Συνήθως όταν με πιάνει, βασικά όταν την έκανα, ήταν αυτό που έλεγε η φίλη τότε, αισθάνθηκα ένα κάψιμο, ένα τέτοιο, γιατί θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά την πρώτη φορά που το έπαθα, και εγώ ήταν εδώ όλο το πράγμα. Αυτό δεν το έχω πλέον. Πλέον έχω κάποια λίγη φαγούρα, την οποία την ελέγχω σκεπτόμενη ότι εντάξει, το έχω δουλέψει, ρε παιδί μου. Ναι, πώς να το πω δηλαδή ότι είναι δουλεμένο. Ναι, άλλες φορές άμα με έπιανε δεν σταματούσε πούντονε και έπρεπε να πάω να κάνω κορτιζόνη. Και φαντάζομαι ότι κάνω κορτιζόνη και ηρεμεί. Ναι, θυμήθηκα αυτό που είπε ο Τζέι. Ναι, θυμήθηκα αυτό που είπε ο Τζέι με τον γιατρό. Είδα το βίντεο δηλαδή. Ναι, με το θέμα του γιατρού πάω στο γιατρό. Το θέμα του γιατρού, όταν θα πάω στο γιατρό θα είμαι καλά. Γιατί εγώ όταν με πιάσει, αν δεν πάω, δεν κάνω κορτιζόνη, δεν συνέρχομαι και φαβορίζομαι γενικά. Και το έβαλα στο μυαλό μου και το δουλεύω. Δηλαδή όταν με πιάνει σκέφτομαι αυτό. Λοιπόν, she did this technique to herself, and she thinks, her thoughts that time is that she's going to the doctor that time. So, as we told in that lesson, so when some mosquitoes, what is that? Because she had a big problem, now comes to her mind this thought that she's doing the cortisone, because before she did cortisone every time. Oh, okay. So now it's okay. She feels well. That's awesome.
That's so cool. Ναι, ναι, ναι. Let me ask, what did you find to compare to for the non-allergic state? I'm curious. What did you find to compare to the non-allergic state? The thing that Bibi said, that with the cortisol, because every time I take a shot, you know, with cortisol. Yeah. Very good, very clever. I like it. It's excellent. Not completely, you know, gone, but every time I get itch, you know, I think of that. Excellent. Yeah, there's a physiological response. I mean, mosquitoes are giving us a toxin, so it's physiological. But after the toxin, it's unconscious. So that's fantastic. You did really well. It's not mosquitoes. It's anxiety. What is that? It's not mosquitoes. It's anxiety. Oh, anxiety. Anxiety. Μπερδεύτηκα. Okay, perfect. Excellent. So, αυτό που είπανε τώρα για όσους λίγο με τα αγγλικά, η ερώτηση που έκανε αρχικά ο Τζέι ήταν τι σύγκρινες, τι βρήκες να συγκρίνεις για τη μη αλλεργική κατάσταση, και η Αργυρό απάντησε ότι αυτό που βρήκε ήταν ότι πηγαίνει στο γιατρό, αν κατάλαβα καλά, έτσι, και ότι κάνει την κορτιζόνα. Οπότε, εκείνη τη στιγμή που μου κάνει την ένεση, που ηρεμώ, δηλαδή ξέρω ότι όταν θα κάνω την ένεση, τέλος. Οπότε αυτό φέρνει εκείνη την ώρα σαν μη αλλεργική κατάσταση στο καινούριο. Μια χαρά, πολύ έξυπνο, λέει ο Τζέι. Τέλειο αυτό. This is a really good thing to remember also, is that anything that you've experienced in your body, your unconscious mind stores. Κάτι που επίσης είναι καλό να θυμάστε είναι ότι οτιδήποτε έχετε βιώσει στο σώμα σας αποθηκεύεται στο ασυνείδητο μυαλό σας. So that's why like, for example, with sometimes the timeline or other techniques, we can go back to a situation where the body remembers doing something different. Όπως για παράδειγμα, λέει, με μερικές φορές στις τεχνικές του timeline μπορούμε, λέει, να επιστρέψουμε σε μια κατάσταση όπου το σώμα θυμάται να κάνει κάτι διαφορετικό. Οπότε ανασύρει την θετική, ας το πούμε, άγκυρα ή κατάσταση, το θετικό πράγμα, και εφόσον το ανασύρει γιατί το θυμάται το σώμα, τότε μένει, αυτό γίνεται ασυνείδητα, μένει η καινούργια αυτή η κατάσταση. Αντί η κατάσταση π.χ. του έχω αλλεργία ή ξύνομαι ή πρίζομαι ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης, αν θέλω αμέσως να φύγει, βάζω καλέντουλα. Τι βάζει? Καλέντουλα. And if it's not go away so quickly, she put calendula cream that we have in Brussels. Because all the girls here knows calendula in Brussels. Now here's the next level though. Can you imagine what it would be like to put the creme? Αυτό είναι το επόμενο επίπεδο. This is no, it's not good that. No, I understand. No, it's not good. Just in this room. This is just in this room. Here's an interesting idea. You know how when people feel nauseous, like they're going to throw up. Εδώ λέει, δείτε μία ενδιαφέρουσα ιδέα. Ξέρετε πως όταν οι άνθρωποι, όταν αισθάνονται ναυτία, σαν να πρόκειται να κάνουν ένα μετό, νιώθουν, παράδειγμα. That feeling that you get. It's been proven that if you smell the smell of rubbing alcohol, isopropyl alcohol, it takes that away. It relieves it. Είναι αποδεδειγμένο, λέει, ότι όταν μυρίσουν τη μυρωδιά της αλκοόλης, ξέρω εγώ, από το τρίψιμο, το λεμόνι που λέμε, έτσι, λεμονάκι. Lemon. No. There's a specific reason I'm telling you. Sorry. Οπότε μην πω εγώ για το λεμόνι, εγώ ξέρω γι' αυτό. Εκείνος υπάρχει λόγος που λέει για το ισοπροπυλική αλκοόλη, από το τρίψιμο, λέει, αφαιρεί αυτή την αίσθηση, το ανακουφίζει. What's interesting, and I've had this happen with a client, is they were getting, look at that cat. Oh my gosh, it's coming right in here. It's after us. He's like, I got you.
Έχουμε κλείσει την πόρτα να μην έρθουν οι γάτες. Ζεσθενόμαστε γιατί κλείσαμε την πόρτα και οι γάτες παρόλα αυτά μπαίνουν. Είναι μέσα. Τα νεύρα μας. Λοιπόν. So I was with a client and they were talking about feeling nauseous and I had them remember what alcohol smells like and it went away. Με ένα πελάτη, λέει, μιλούσαν και αισθανόταν ναυτία και τους έβαλα να θυμηθούν τι μυρίζει, ας πούμε, αυτό το αλκοόλ. Και έφυγε η ναυτία. So yes, they didn't have the alcohol. They remembered how it smelled. Ναι, κατάλαβε. Δεν τους έβαλε πραγματικά, τους έβαλε να θυμηθούν πώς μυρίζει, να θυμηθούν. Επειδή ουσιαστικά το σώμα θυμάται, οπότε ανέσυρε αυτή την αίσθηση και έτσι έφυγε η ναυτία. The unconscious mind is capable of anything. Το ασυνείδητο είναι ικανό για τα πάντα. Ναι. Very good. Να πω και κάτι άλλο εγώ τώρα. Ναι. Επίσης έκανα 2 φορές έτσι από 1 μεσάωρο με μια κοπέλα που έχει άγχος. Έκανα κάποιες αναπνοές και έκανα και το spinning. Και μου είπε ότι αισθάνθηκε πολύ ωραία, έτσι γαλήνη. Τέλεια. She did with her friend the spinning technique because she has anxiety, so she felt very powerful. The spin technique is one of my favorite go-to techniques for just about everything anymore. Είναι η πιο έτσι διαδεδομένη του τεχνική, τέλος πάντων, favorite, αγαπημένη του τεχνική για τα πάντα. Γενικά η spinning technique. I'm a little late. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Ναι. Επίσης έχω μια άλλη κοπέλα που μίλησα και έχει πολύ θέμα με το άγχος και πάει και σε ψυχολόγο και έχει και κρίσεις πανικού κάποιες φορές. Πώς να τη βοηθήσω αυτή, εκτός από το spinning, έχετε να προτείνετε κάτι άλλο? Okay. Argiro asked now, she has a friend. She has a lot of problem with the panic attack. And how we suggest her to help her? She don't know practitioner. Okay, no, with the techniques. Yeah. Okay. A panic attack is like anxiety. Είναι σαν το άγχος, η κρίση πανικού, ναι. So you can use the anxiety model of imagining something that if she's imagining something that hasn't happened yet in a bad way, switch it to a good outcome and put it in the future. Really easy. Λοιπόν, το χάσα το μισό, αλλά βάλτε να φανταστεί to the future, στο future. And then go past, like we have the anxiety. Περίμενε. Ναι, η τεχνική 6, το μοντέλο ανακούφισης του άγχους. Tell again, go to the past and then... No, you make a picture of a good outcome. Να κάνει μια εικόνα με ένα καλό αποτέλεσμα. Then you float out into the future past when the time is done, when the outcome has already happened. Turn around and it's gone. Ναι. Δηλαδή, to the future to go. Sure. Λοιπόν. Anxiety only lives in the future. Λοιπόν, but you have to go past the event. Ναι. Λοιπόν, η τεχνική, πάμε λίγο γιατί σε έχω εδώ μπροστά, του άγχους, είναι το νούμερο 6, τεχνική στο 3ο μάθημα. Μοντέλο ανακούφισης άγχους. Λοιπόν, αν θυμηθείτε, το κάνουμε με timeline. Πηγαίνουμε στο future, στο μέλλον, δημιουργούμε μια εικόνα θετική και κοιτάμε πίσω όταν έχει τελειώσει η κατάσταση, αλλά στο μέλλον, αν θυμάστε. Οπότε, μπορείς να τις κάνεις αυτή τη τεχνική. Και το spinning, φαντάζομαι. And the spinning. Yeah, I was going to say spinning is another one I would use for anxiety. And the other one that I use with anxiety with really good results is the three questions, which is the personal power shift, I believe. No, is that the personal power shift? Ναι, είναι η τέταρτη. Προσωπική μετατόπιση ισχύος είναι η τέταρτη τεχνική στο δεύτερο μάθημα. Where you say, you have them say out loud. It's very important that they say it out loud. I'm feeling a little anxious right now.
Να το λέει δυνατά, έτσι, ότι αισθάνομαι λίγο άγχος τώρα. A moment ago, I was feeling really anxious. Πριν ένα λεπτό πριν, αισθανόμουν πραγματικά πολύ άγχος. I wonder what I'll feel next. Και αναρωτιέμαι τι θα νιώσω μετά. Or you could alter it and say, I wonder how calm I'll feel next. Ή μπορεί, αναρωτιέμαι πόσο ήρεμη θα είμαι μετά. Μπορείς να το κάνεις και... Ναι, ναι. Καλό. And there's a secret behind those three questions. Υπάρχει ένα μυστικό πίσω από αυτές τις τρεις ερωτήσεις. And this is proven. A good friend of mine that works with researchers that hook up active brain scans while people are going through techniques. They watch the brain. Tell again. So the researchers watch the brain while people are going through these techniques. So this is proven by research. Λέει, οι ερευνητές παρακολουθούν τον εγκέφαλο ενώ οι άνθρωποι περνούν από αυτές τις τεχνικές. Αυτό λοιπόν αποδεικνύεται από έρευνες τώρα που λέει. This is super simple. They'll watch the brain of somebody experiencing, for example, anxiety, and then they'll ask them, what is the name of the emotion you're experiencing? Λοιπόν, τι κάνουν εκεί, λοιπόν, θα δουν τον εγκέφαλο κάποιου που βιώνει, για παράδειγμα, άγχος και μετά θα τους ρωτήσουν πώς λέγεται το συναίσθημα που βιώνεις. The moment they speak whatever it is that they're feeling, doesn't matter what the name is, but the moment they speak it, all of the brain parts that are all lit up because of their feeling the anxiety all start to shut down immediately. Λέει, και μόνο ότι θα μιλήσουν το τι αισθάνονται, τι θα πούν. Δεν έχει σημασία ποιο είναι το όνομα του συναισθήματος, αλλά τη στιγμή που το λένε, όλα τα μέρη, λέει, του εγκεφάλου που είναι φωτισμένα λόγω του άγχους των συναισθημάτων τους, όλα λοιπόν αυτά τα μέρη αρχίζουν να κλείνουν. The intensity of the emotion immediately goes down to almost zero. Και κατευθείαν η ένταση του συναισθήματος πηγαίνει κατευθείαν κάτω, σχεδόν στο 0, ας πούμε, σε αυτή τη φάση. So we're combining that where we say, I'm feeling a little anxious right now. Οπότε μπορείτε να της πεις να το πει αυτό, ας πούμε, έτσι. Αισθάνομαι λίγο άγχος αυτή τη στιγμή. So we're combining naming the emotion with time travel in NLP to put it in different places to change the way it feels immediately. Λέγοντας αυτό το συναίσθημα, με το timeline στο NLP, το βάζει σε διαφορετικά, λέει, σημεία για να αλλάξει ο τρόπος που αισθάνεται αμέσως, ουσιαστικά. I'm sorry, I didn't understand well this. It's okay. You mean just to tell extrovert the name. Just say it out loud. Say it, and it immediately goes down. But now we're putting the more intense emotion in the past. I was, yes. Just a minute ago, I was feeling really anxious. Yes, και με τις τρεις So we build the wave behind us. Right, in the past. And then we look to the future and say, I wonder what I'll feel next. Right? So we're instantly calming the emotion. We're putting the more intense emotion in the past and looking forward to what's next, which is super powerful, and it works very, very simply. But there's research behind why it works. You put together the two these. Ναι. Οπότε το πρώτο είναι να ονομάσει το συναίσθημα και μετά να κάνει αυτές τις τρεις τοποθετήσεις. Αισθανόμουν πριν ένα λεπτό πάρα πολύ άγχος. Τώρα αισθάνομαι λιγότερο και αναρωτιέμαι μετά από λίγη ώρα τι θα γίνει, τέλος πάντων πόσο ήρεμος θα είμαι κιόλας, μπορεί να το πείτε. But it works because we're just smacking the crap out of any emotions we have. We're throwing everything at it. Ναι. Θα βγάζει έξω και κατευθείαν παίζει με το συναίσθημα, οπότε αυτό μπερδεύεται, χάνεται, μειώνεται. Εμένα πάντως αυτό με τις τρεις ερωτήσεις, ακόμα και τώρα δηλαδή που το ακούω από τον Τζέι, που εντάξει, θεωρητικά, ας πούμε, δεν με αφορά, τώρα λέμε για κάτι άλλο, αλλά ακόμα και τώρα που ακούω το παράδειγμα, εμένα η τρίτη ερώτηση, μόλις από την τρίτη ερώτηση, με γεμίζει αισιοδοξία πάντα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά με γεμίσει κάτι αισιόδοξο, ότι έχω κάτι να περιμένω που μπορεί να είναι και ωραίο. Αυτό μου βγάζει κατευθείαν. Πολύ ωραία. Δηλαδή, ναι. She says that the three questions, she didn't
do something with this or hasn't something with these three questions. But as here now from you, the third question from the future, I'm wondering what she feels something positive for the future. Yeah, because in the mind, you're taking down the intensity of the negative emotion, putting the intensity behind you, and so it implies something better in the future. So that's natural. It's natural to feel better about the future outcome, because that's really what our unconscious mind wants, is to feel better about the future outcome. We're wired that way. Το καταλάβατε, παιδιά? Ναι. Κατερίνα? Όχι. Εξήγησε, Κατερίνα. Ότι στην ουσία καλωδιώνει στον εγκέφαλο με αυτή την ερώτηση την τελευταία να αναμένει κάτι θετικό για το μέλλον. Αυτό στην ουσία είπε. Ναι. Το κατάλαβα. Δηλαδή ονομάζεις το συναίσθημα, δηλαδή το ονομάζεις, το ρίχνεις ότι στο παρελθόν ένιωθα έτσι και το απογειώνεις, ας το πούμε, ότι ξέρεις στο μέλλον πώς θα είμαι και βγάζει κάτι θετικό. Bravo. The best way to learn something is to teach someone else. Bravo. Ο καλύτερος τρόπος για να μάθουμε κάτι είναι να διδάξουμε. Λοιπόν, εμένα τώρα σκέφτηκα, για όσους είμαστε λίγο στις πωλήσεις, αλλά και εσείς οι υπόλοιποι, και εσύ Ειρήνη μου που έχεις με ανθρώπους να κάνεις πάνω στο νοσοκομείο και όλο αυτό, πόσο εξαιρετικό θα ήταν όταν μας λένε μία αντίρρηση. I think now, αντίρρηση. I had the idea now about the sales or the people that, for example, Irini and Chris also comes together and they say something αντίρρηση. Objection. Opposite opinion. It was very good, these three questions. It's possible you could use that, sure. You don't want to talk to me about objections. What? I'm not the right person to ask about objections. Ναι. Okay. I don't believe they exist. Really? Δεν είναι, λέει, το κατάλληλο άτομο για να ρωτήσει για αντιρρήσεις. Γιατί? Why? I don't believe they exist. Δεν πιστεύω ότι υπάρχουν αντιρρήσεις. There is no objection. Ακόμα καλύτερο, άλλο level. There is no objection that can stand against Jay. No. Here's the thing. In a sales context, let's shift context. We're from therapy to sales, okay? Ναι. In a sales context, it is my job to identify whether or not what I'm offering or what this person's looking for is a good fit for them. Λοιπόν, ας αλλάξουμε λίγο το πλαίσιο και ας φύγουμε από τη θεραπεία που συζητάμε, να πάμε στις πωλήσεις, μιας και το είπα εγώ, γιατί εγώ είχα μία φλασιά, είπα κάτι και οπότε βγάζουμε... Λοιπόν, πάμε. Λέει, είναι δουλειά μου να προσδιορίσω το context, το περιεχόμενο ή όχι, αυτό δηλαδή που προσφέρω ή αυτό που ψάχνει το άτομο και αν είναι κατάλληλο για εκείνο. Αυτή είναι η δουλειά μας. Να βρούμε το πλαίσιο. Αν είναι κατάλληλο για τον πελάτη, παράδειγμα. You say that our job as a salesperson is to find the context that is good for the... Οπότε, so you mean, if we find this, we have an objection. Here's the thing, okay? People love to buy things. Κρατήστε αυτή την πεποίθηση. Λοιπόν, οι άνθρωποι αγαπούν να αγοράζουν πράγματα. Therefore, if we're offering something of value that fits the person's needs... Ποιος κάνει κατσακρούτσα? Κατερίνα. I'm going to mute you, Catalina. Ναι, το κάναμε λίγο mute. Ωραία, τέλεγε. If what we're offering meets the person's needs and criteria, there's no need for an objection. Αν αυτό που προσφέρουμε πληρεί τις ανάγκες και τα κριτήρια του ατόμου, τότε δεν χρειάζεται η αντίρρηση, δεν υπάρχει αντίρρηση. When I train salespeople,
I firmly believe that if there's an objection, they haven't done their job properly. Όταν εκπαιδεύει τους πολιτές, πιστεύει ακράδαντα ότι αν υπάρχει αντίρρηση, δεν έχουν κάνει σωστά τη δουλειά τους. And now I'm going to get all of the backfire. Go ahead. Now you're all going to object. Go ahead. Και τώρα είναι έτοιμο λοιπόν να πάρει όλες τις ερωτήσεις από εμάς με αυτό που είπε. Because now in your mind, you're going through, well, when isn't that true? Yes? Γιατί τώρα στο μυαλό σας σκέφτεστε πότε αυτό δεν είναι αλήθεια. Ναι? Όχι, εγώ συμφωνώ με τον Τζέι. Disagree with you. Oh, good. Okay. Most people don't. Άνοιξε, Κατερίνα. I'm used to dealing with Americans. They always go, well, that's not always true. Yeah, it is. It is. It's always true. Ναι. Εδώ στην Αμερική να του λένε όλοι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Katarina, your microphone is where your finger. There you go. Okay. Κατερίνα, περίμενε. Το κουνάς το σύστημα, το Visual. Yeah, the mic is. Το κουνάς και κάνει χράτσα-χρούτσα. You can unmute now. I just had to mute you. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ανοίξει το μικρόφωνο για να σε ακούσουμε. I muted you. There you go. Okay. Συμφωνώ και εγώ. Το βίσμα μάλλον δεν είναι καλά βαλμένο. Ναι. Το μάνα μου. Πέτα το. Έμα. Bravo. That's better. Να πάρεις άλλα μάλλον. Ναι, έχω καινούρια, αλλά νόμιζα είναι αυτά. Τέλος πάντων. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό που λέει ο Τζέι. Αλλά εμείς πώς θα βρούμε με τις ερωτήσεις τι είναι αυτό ακριβώς που θέλουμε. Okay. She's doing another question now. Okay. She's agree with you, but you say but. Which means I almost agree with you. How are we found the questions that, to do? Yes, that is the question you must ask yourself. Bravo. Ναι, αυτή είναι η ερώτηση που πρέπει να κάνουμε στους εαυτούς μας ουσιαστικά. Μπράβο. What question can I ask to determine whether what I'm offering is a good fit for my client? That's the question. Yes. Αυτό ακριβώς. Μπορώ, λέει, να ρωτήσω, να προσδιορίσω αν αυτό που προσφέρω είναι κατάλληλο για το πελάτη μου. Αυτή είναι κυρίως η ερώτηση. Ναι. Ποια δηλαδή είναι η ερώτηση που μπορώ να κάνω για να είναι κατάλληλη. Ναι. Την ανάγκη του, ουσιαστικά και τα κριτήριά του. I'll give you the most important question. Την πιο σημαντική ερώτηση τώρα θα σας δώσω, παιδιά. Are you ready? Are you ready? Περίμενε. No. What's the most important thing to you about what we're talking about? Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα για εσάς σε αυτό το οποίο μιλάμε? And this is what you would ask your client. Αυτό είναι η ερώτηση για τον πελάτη. Ακριβώς. Να ικανοποιήσουμε τον πελάτη μας, δεν είναι? Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα, παρακάτω? Περίμενε, θα σου πω αμέσως. Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα για σας, για σένα, πελάτη μου, ας πούμε, σε αυτό στο οποίο μιλάμε. Για το οποίο μιλάμε. Είναι ερώτηση αυτή, έτσι. Αυτή είναι η ερώτηση. Είναι σαν να σε έχω εσένα πελάτη και να σου κάνω την ερώτηση. Πες μου, Κατερίνα, ποιο είναι το πιο σημαντικό θέμα, πράγμα για σένα πάνω σε αυτό για το οποίο συζητάμε τώρα? Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα για σένα πάνω στο να έχεις μια καλή οδοντοστοιχεία, δεν ξέρω τι λέει η Χρύσα? Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα για σένα σε σχέση με το δέρμα σου? Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα? Ποιο είναι το σημαντικό πράγμα για σένα για να νιώθεις ενέργεια και υγεία, ειρήνη? Ξέρεις, προσπάθησα τώρα. Έτσι. Είναι αυτό που λέει η Γιάννα, αν είχα ένα μαγικό ραβδί, τι θα ήθελες να αλλάξεις? Αυτό, ναι, και το ρωτάμε. If I have a magic chink. Magic wand, yes. Magic wand. What do you want to change? Precisely. Whatever variant of that question you ask, then the next step is critically important. You ready? Yes. Περίμενε, και όποτε κάνεις αυτή την ερώτηση, το αμέσως επόμενο βήμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, είστε έτοιμοι?
Ναι, ναι. Listen. Ακούστε. That's your one job. Είναι μία δουλειά σας αυτή. Το να ακούσετε. Listen. And ask more details about what they just said. Tell me more about that. Και ρωτήστε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό που μόλις απάντησαν και είπαν. Πες μου περισσότερα γι' αυτό. And then, listen. And then, μετά ξαναακούστε. You don't have to think about sales pitches and scripts and presentations and all that malarkey when you do these steps. Δεν είναι ανάγκη να σκεφτείτε οποιοδήποτε παρουσίαση, presentation, πώς να την κάνετε, το σχεδιάγραμμα, script, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Αλλά ακούστε. Your sales will become natural. Οι πωλήσεις έρχονται φυσικά. It won't feel like you're selling anything. It won't feel like you're selling anything. Δεν θα νιώθεις ότι πουλάς κάτι, τίποτα, όταν το κάνεις έτσι. It will feel like you're matching what you have with what they want. Οπότε αυτό που θα matching, που θα φέρεις, θα ταιριάξεις, είναι αυτό το οποίο θέλουν, με αυτό που έχεις, με αυτό με το οποίο θέλεις. Ναι, ναι. If you have that balance, there's no objection. Αν έχεις αυτή την ισορροπία, δεν έχεις αντιρρήσεις. Ναι, ναι. It's true in any context. And I've had salespeople argue with me for many, many years. I had a sales manager talk to us, the entire company, about how to offer lower prices, because everybody always says price is the biggest objection. Okay, δεν το έγραψα αυτό, αλλά μιλάς about the prices, eh? Okay. Most people think price is an objection. Οι περισσότεροι άνθρωποι θεωρούν ότι η τιμή είναι η μεγαλύτερη αντίρρηση. I will prove to you forever that price is not an objection. Μπορείς... Prove, not come. Prove. I will prove to you that price is not an objection. Μπορεί να αποδείξει εσάς ότι η τιμή δεν είναι ποτέ αντίρρηση. Okay. This manager started talking about how to lower prices, how much we could afford to give away, basically. Με αυτό το manager αρχίσαν να συζητάμε για το πώς μπορούν να μειώσουν τις τιμές, πόσα θα μπορούσαμε να αντέξουμε οικονομικά, να δώσουν. Ναι, για να... How much we could offer. Ναι, πόσα χρήματα μπορούν να... How little we could make and still be okay. Πόσο λιγότερο μπορούν να φτάσουν τις τιμές, λογικά, για να μπορούν να είναι ok, ναι. Να επιβιώσουν σαν επιχείρηση, τέλος πάντων. And I said the very unpopular thing, price is not the issue. Και είπε μια όχι τόσο popular, γνωστή, πιο δημοφιλή, τέλος πάντων, κάτι, ότι τελικά η τιμή δεν είναι το θέμα. Δηλαδή, δεν είναι πολύ δημοφιλής αυτή η απάντηση, έτσι, ότι η τιμή δεν είναι θέμα. And he of course said, well, it is the issue. And I said, I can prove it isn't. And I asked him, what type of car do you drive? Ωραία. Και είπε ότι αυτό είναι το θέμα και μπορώ να το αποδείξω, λέει. Και το ρώτησε, τι τύπο αυτοκινήτου, τι μάρκα αυτοκινήτου οδηγάτε. And of course, I knew what kind of car he drives. A good salesman never asks a question he doesn't know the answer to already. Και φυσικά ήξερα τι είδους αυτοκίνητο οδηγεί. Ένας καλός πολιτής ποτέ δεν κάνει ερώτηση. A good salesman always knows the answer to the question he's about to ask. Ξέρει την A good απάντηση. salesman always knows the answer to the question before he asks it. Ξέρει πάντα, λέει, την απάντηση στην ερώτηση. Ένας καλός πολιτής γνωρίζει πάντα την απάντηση στην ερώτηση την οποία κάνει. And I knew his car was a cute, popular, kind of special, kind of statement sort of a car. Ναι. Και ήξερε, λέει, ότι το αυτοκίνητό του ήταν πολύ δημοφιλές, κάπως ιδιαίτερο, το είδος του στυλ του αυτοκινήτου που είχε. Ας πούμε, ήταν
δημοφιλές, ας πούμε. So he told me what kind of car he drove, and I said, is that the cheapest car you could find? Μου είπε λοιπόν τι είδους αυτοκίνητο οδηγούσε και το ρώτησε λοιπόν, και είναι το φθηνότερο αυτοκίνητο που μπορούσες να βρεις? And I knew the answer to that question too. Και ήξερα ότι την απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Of course, it's not the cheapest car he could find. And he thought that at that point, he kind of started getting angry. And I said, well, why isn't it the cheapest car you could find if price is the issue? Τον έστειλε. Λοιπόν, φυσικά λέει δεν είναι το φθηνότερο αυτοκίνητο που μπορείς να βρεις, και σκέφτηκε ότι εγώ βασικά όταν του έκανε αυτή την ερώτηση άρχισε εκείνος να θυμώνει μέσα του, γιατί φυσικά δεν ήταν το φθηνότερο αυτοκίνητο, έτσι. Και είπε και άρχισε να γίνεται θυμωμένος αυτός, γιατί ήξερε ότι δεν ήταν το φθηνότερο, και γιατί αυτό δεν είναι το φθηνότερο αυτοκίνητο που μπορείς να βρεις, αν το θέμα είναι η τιμή. Καταλάβατε λίγο εδώ, γιατί λίγο το χάσα στη μετάφραση. Κατάλαβα τι θέλει να πει. Δηλαδή, ουσιαστικά του έκανε αυτή την ερώτηση. Του λέει, ήταν το φθηνότερο αυτοκίνητο, να το πω με δικά μου λόγια. Και αυτός μέσα του, όχι βέβαια, δεν ήταν το φθηνότερο, δεν είχε πάρει το φθηνότερο. Άρα πώς ήταν η τιμή πάντα το θέμα? Έτσι, γιατί δεν είχε διαλέξει και εκείνος το φθηνότερο. And I told him the truth is that you went and bought a car that fit your personality, your needs, your criteria, and you probably went and showed it off to all your friends after you paid more money than the cheapest car you could find. Is that not true? Και του είπα ότι η αλήθεια είναι ότι πήγες και αγόρασες ένα αυτοκίνητο που ταιριάζει στην προσωπικότητά σου, στις ανάγκες σου, και μάλλον πήγες και το έδειξες σε όλους τους φίλους σου, αφού πλήρωσες περισσότερα χρήματα από το φθηνότερο αυτοκίνητο που μπορούσες να βρεις. Δεν είναι αλήθεια? Το είπε και στη μούρη κιόλας. So when he had to admit that I was right. And at that point, we talked about how to create value in the product we were selling rather than how to give away money. Έτσι. Οπότε, πώς το κατάλαβε, οπότε συζητήσαν για τα προϊόντα που είχαν, πώς θα δημιουργούσαν αξία στα προϊόντα, για το πώς να δημιουργήσουν αξία στο προϊόν που πουλούσαμε αντί να δώσουμε χρήματα. Οκ, το καταλάβατε λίγο αυτό. Να μην δώσουν στα χρήματα, να δώσουν στην αξία του προϊόντος. So, it's different if you're, it's not different. It's one thing if you're working with a product that's easily commoditized or made, let's say you're 1,000 competitors. Then price is an issue. Είναι, λέει, διαφορετικό αν δεν έχει γίνει, λοιπόν. Είναι ένα πράγμα, λέει, αν εργάζεστε με ένα προϊόν που εμπορευματοποιείται ή κατασκευάζεται εύκολα. What do you want to say? Αν υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός, εννοεί μάλλον ότι υπάρχουν πολλές εταιρείες με το ίδιο προϊόν ακριβώς. Εκεί είναι ένα θέμα με την τιμή. Ναι. This is a pencil. It's a commodity. Αυτό είναι ένα It's a pencil. It's mass-produced, easily available, very hard to say this is worth $1,000. Ναι, αυτό είναι παραγωγή. Υπάρχουν πάρα πολλά από αυτά τα pencil, πώς το λένε, τα μολύβια, έτσι, οπότε είναι πολύ δύσκολο να πούμε ότι αξίζει €1,000, γιατί υπάρχουν πολλά στο εμπόριο. But why will people spend $1,000 on a Mont Blanc? Αλλά γιατί, λέει, οι άνθρωποι εξοδεύουν, δίνουν χρήματα για ένα Mont Blanc στυλό, ένα χιλιάρικο. They're not selling a writing instrument. They're not selling something to write with. Πουλάνε κάτι για να γράψουν. Πουλάνε το Mont Blanc για στυλ. They're selling how you feel when you pull out your Mont Blanc to sign a contract. Πώς νιώθεις όταν βγάζεις το Mont Blanc from here to write something. They're selling how you feel when your client goes, ooh, Mont Blanc.
Το καταλάβατε. Πώς νιώθουν όταν σε βλέπουν οι πελάτες να γράφεις με ένα Mont Blanc. So all yes answers are based on emotion. Όλες οι απαντήσεις στις ερωτήσεις είναι με βάση το Anytime συναίσθημα. anybody says yes, it's based on emotion. Βασικά απαντάει στο συναίσθημα. Όταν λένε ναι, απαντάνε. Okay. Your job is to create a good mix, a match, and the emotion that warrants someone to say, I want to do this right now. Η δουλειά μας είναι να κάνουμε ένα match mix, να ενώσουμε, να φέρουμε κοντά υπηρεσία προϊόν μας με την ανάγκη του πελάτη και το συναίσθημα που θέλει να νιώσει ο πελάτης ουσιαστικά. Για να πει ναι, το θέλω τώρα. Now, how does this apply to you? How does this apply to them? Πώς ισχύει αυτό τώρα για να ισχύει για τα παιδιά εδώ, for them? Ναι. Πώς ισχύει για εσάς τώρα αυτό? I don't want to give you a big lesson and not you be able to have you use it right now. That would be silly. Καλύτερα λέει δεν θέλει να κάνει ένα τεράστιο μάθημα, θέλει σημασία να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε τώρα, έτσι. Αυτό έχει σημασία. Okay, so watch. Somebody give me a problem that they want to solve. Κάποιος του δίνει ένα πρόβλημα για να του δώσει λύση. Anybody. Somebody of them. Κάποιος από εσάς σας του δώσει τώρα ένα πρόβλημα για να το λύσει. Να το δείτε στην πράξη. Nobody has any problems. That's a big problem. Κανένας δεν έχει πρόβλημα. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. We've solved all your problems. Έχετε λύσει τα προβλήματά σας όλα. Okay, let's say somebody wants to solve a problem of anxiety. This is one of your clients, okay? Περίμενε. Εγώ νομίζω ότι η Κατερίνα θέλει να πει ένα πρόβλημα. Εγώ έχω πολλά προβλήματα και προσπαθώ να τα λύσω. Εσένα. Το θέμα της αλλεργίας μου, εγώ δεν μπόρεσα να το λύσω. She had a problem with allergy. She couldn't solve. Okay, so you have an allergy problem. We have an allergy. Έχουμε ένα αλλεργικό πρόβλημα. Ναι? Allergy problem. Now, I could be a typical therapist or NLP practitioner, whatever, and say, great, Katarina, I can offer you a session for 5,000 euros. Θα μπορούσε λοιπόν να είναι ένας τυπικός θεραπευτής, ένας επαγγελματίας practitioner NLP και μπορεί να σου προσφέρει μία συνεδρία για 1.000 ευρώ για να σου λύσει το πρόβλημα, λέει. What is Katarina going to do? Τι θα κάνει η Κατερίνα? Είναι αυτό που λέμε, ανάλογα με τι πρόβλημα έχω, πώς θα δίνω να το πωλήσω. Okay. Ναι, αν σε βασανίζει πολύ θα τα δώσεις. Ναι. It depends how πολύ. No. But you heard her, you listened to how she said what she said. I didn't even understand, and I know what she said. It depends. Is that, let's do this? No, Katerina's being nice to me. Η Κατερίνα... It's okay. She's being nice to me by saying, well, it depends. That's a no, folks. That's no. O-A-N-D. Περίμενε. Η Κατερίνα θέλει να είναι, λέει, ευγενική μαζί του. But I know Katerina, and she doesn't want to say that in front of all of you, but that's a no. Λέει, εξαρτάται από πόσο είναι ευγενική. Δεν έχει καταλάβει τα λόγια ακριβώς, αλλά κατάλαβε τη φυσιολογία της. She's trying to protect my feelings, and I respect that. Προσπαθεί η Κατερίνα να προστατεύσει το συναίσθημά του και το σέβεται αυτό, okay. But unless it's a, let's do this right now, it's a no. If it's not, yes. It's a no. If it's, let me think about it. Άμα το κάνεις αυτό, είναι όχι ουσιαστικά. Όταν το πας τόσο ευγενικά και απαλά, είναι όχι. Well, it depends. It depends. Εξαρτάται. Αν δεν ήθελα να το λύσω, δεν θα το έλεγα.
If I did want to solve this problem, she didn't tell. Yeah, I understand. But in the context, though, I can offer you a session and it doesn't matter what the price is. Μπορεί να σου προσφέρει μία session και δεν έχει σημασία η τιμή. We can go the other way. I can offer you a session for 5 years. Και εγώ ότι δεν έχει σημασία, συγγνώμη, αυτό λέω και εγώ, δεν έχει σημασία η τιμή αν είναι να λύσω το θέμα μου. Ναι, αλλά ο τρόπος σου λέει που απάντησες τόσο ευγενικά, δηλώνεις ότι είναι όχι, δεν θέλω να το λύσω. Αυτό σου λέει. Και τώρα σου κάνει μία επόμενη ερώτηση και σου λέει, δεν είναι θέμα η τιμή. Χωρίς τιμή, ας πούμε, δεν έχει σημασία η τιμή. Δεν, μπορεί να είναι 5 ευρώ να σου πει, παράδειγμα. Ναι. Here, let me show you. If I say, Katarina, I can work with you, I'll offer you a session for 5 euros. Μπορεί να σου πει, λοιπόν, Κατερίνα, μπορώ να συνεργαστώ μαζί σου και θα σου προσφέρω μία συνεδρία για 5 ευρώ. Look at her face. Και εγώ του λέω όσα θέλει. As you want. As money as you want. Okay, but that's not a yes. Αλλά δεν είναι ναι. If you look at her face, it's like, 5 euro, huh? Do I really believe that? Λοιπόν, αν παρατηρούσατε το πρόσωπό της, ήταν 5 ευρώ, Όχι, προσπαθώ να φέρω στη μνήμη μου την θεραπεία και να δω πώς γίνεται αυτό που σκεφτόμουν. Trying to bring in her mind how is the therapy. I understand. And thank you for playing because I'm doing this on purpose to give you a live example. No worries. Να σου προσφέρω εγώ να κάνω εξάσκηση. Δεν έχω πρόβλημα. The offer care to do practice. And that's it. Here, listen to this one. Here's another one. Okay, this is another thing therapists do. You ready? Katerina, look. I've been doing this for 13 years. I have 40 certifications, maybe more than 40 certifications. This is my job. It's what I do. I've worked with thousands of clients. They've got amazing results, and I'm willing to work with you. Look at her face. Κατερίνα λέει, κοίτα, το κάνω 13 χρόνια, έχω 40 πιστοποιήσεις, ίσως περισσότερες από 40. Αυτή είναι η δουλειά μου, αυτό είναι που κάνω. Έχω συνεργαστεί με χιλιάδες πελάτες, έχουν εκπληκτικά αποτελέσματα και είμαι πρόθυμος να συνεργαστώ μαζί σου. Ακόμα και αν δεν κατάλαβε τι έλεγε. She didn't have to understand what I was saying to understand that I was only talking about me, not her. Ακόμα και αν δεν καταλάβαινε τι έλεγε, καταλάβαινε ότι μιλάει για εκείνον, όχι για εκείνη. I mean, guys, I have spent probably $100,000 getting my education, but nobody cares. Έχει εξοδέψει, δεν ξέρω πώς τα είπε, αλλά κανένας δεν ενδιαφέρεται για σένα τι έχεις εξοδέψει. Not one of my clients cares how much I spent or how long it took or what I know. They don't care. I'm sorry, only? None of my clients care about how much I spent. Κανένας από τους πελάτες του δεν ενδιαφέρεται για το τι έχει σπουδάσει, τι πιστοποίηση έχει, πόσα λεφτά χάλασε ή οτιδήποτε. Κανένας από τους πελάτες δεν ενδιαφέρεται για το θέμα να λύσει το πρόβλημά του ο καθένας. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Solve his problem. Here, now let me give you the real thing and see how it's different. Listen. Να δώσει τώρα την πραγματική, ας πούμε. Ακούστε εδώ, ναι, τη διαφορά. Katarina, I can work with you with your allergy problem, and I guarantee you will solve it, or I won't quit working with you. I'll work with you until it's done. Κατερίνα, μπορώ να συνεργαστώ μαζί σου για το πρόβλημα της αλλεργίας σου και εγγυώμαι ότι θα το λύσεις ή δεν θα σταματήσω να συνεργάζομαι μαζί σου μέχρι να το λύσουμε, ας πούμε. Μέχρι να... Ξέρεις τι, στην προσπάθεια να καταλάβω τα αγγλικά, να σκεφτώ πώς ήταν η θεραπεία και τι μπορούσα να κάνω που δεν το έκανα, έβγαλε όλη αυτή τη... Ναι, όμως ακόμα αυτό είπε λίγο νωρίτερα ο Τζέι, ότι ακόμα που δεν καταλάβαινες τα αγγλικά,
η φυσιολογία σου το έδειχνε. Ναι, μόνο τη φάτσα μου καταλάβαινε τι σκεφτόμουν. Ναι. Γιατί το συνήθω καταλαβαίνει. The unconscious understand much more. I agree. It's all about what is your client going to get. That's it. They don't care about anything else. Αυτό που ενδιαφέρει είναι τι τελικά ο πελάτης θα πάρει. Δεν τον νοιάζει τίποτε άλλο. Μόνο ο ίδιος το τι θα πάρει ο ίδιος. Right. So, what's important to you about working together and listen? Τι είναι σημαντικό να δουλέψετε μαζί του και ακούστε τον. Better yet, what's important to you? What problem do you want to solve? Τι είναι σημαντικό για σένα, ποιο θέμα, ας πούμε, πρόβλημα θέλεις να λύσουν. Αυτή την ερώτηση κάνουμε και μετά ακούστε τον. Ναι. That sounds like a really serious problem. Tell me more about how it's affecting your life. Αυτό ακούγεται σαν ένα πραγματικό σοβαρό πρόβλημα. Πες μου λοιπόν περισσότερα. Πώς επηρεάζει αυτό τη ζωή σου. Wow, tell me more. How long have you been suffering from this? Tell me more. Πες μου περισσότερα. Πόσο καιρό υποφέρετε από αυτό. Το ρωτάς, συνεχίζεις δηλαδή. Ναι, ερωτήσεις για να... Okay. What do you think will change if you were able to let this problem go? Τι πιστεύετε ότι θα αλλάξει αν καταφέρετε να αφήσετε αυτό το πρόβλημα. Πολλά αλλάζουν, σαφώς. Hello. How do you think you would feel if you didn't have to worry about it? Πώς πιστεύεις ότι θα ένιωθες αν δεν έπρεπε να ανησυχείς άλλο για αυτό το πρόβλημα. Μόνο wow. I think we have a good chance of getting to that point of feeling that feeling. Νομίζω ότι έχουμε πολλές πιθανότητες να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να νιώσουμε αυτό το συναίσθημα. Τον έχει κλείσει τον πελάτη. Τον έκλεισε. So, at this point, does that sound like something you want to move forward with? Ακούγεται σαν κάτι με το οποίο θέλετε να προχωρήσετε σε αυτό το σημείο. Ωραίο. Yeah. Ωραίο, nice. There's no objection. Δεν υπάρχει αντίρρηση. If I start by saying, yeah, I can work with you and I'll give you 6 sessions for $500. So what? Ναι, αν ξεκινήσω λέγοντας, ναι, μπορώ να συνεργαστώ μαζί σου και θα σου κάνω 6 συνεδρίες για $500, so what? You just became this. Ξεκίνησες με αυτό. You must be the Mont Blanc. Πρέπει να είσαι το Mont Blanc. How will she feel when she doesn't have that problem? Πώς θα νιώθει όταν δεν θα έχει πια αυτό το πρόβλημα. Παιδιά, πήγαμε στο Νιαγάρα. Να πω κάτι. Έχει κάνει ήδη και τεχνική μαζί με αυτές τις ερωτήσεις. You did also with these questions, says. What? I did. I did? Έκανε τεχνική με αυτές τις ερωτήσεις. They could never work. Δεν είναι απίθανο πώς θα βάζουμε μαζί. Είναι αυτό που πρέπει να μάθουμε να κάνουμε. Because remember, framing is very important. You can control how the unconscious mind of your client or your subject works simply by asking certain questions that focus the mind on those answers. Το framing, η πλαισίωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Μπορείτε, λέει, να ελέγξετε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το ασυνείδητο μυαλό του πελάτη σας ή του θέματός σας, κάνοντας απλώς ορισμένες ερωτήσεις που εστιάζουν το μυαλό σε αυτές τις απαντήσεις. Μάλιστα. Τέλειο. Κάθε φορά φεύγουμε με εγκεφαλικό να πούμε από αυτά τα... Γιατί έχεις κάνει το πρόβλημα.
Well, we were in Niagara Falls. Πήγαμε στις Niagara. Just relax. So, στην πλευρά της Αμερικής, πήγαμε στην περιοχή που περάσαμε, λοιπόν. Ήταν, δεν ξέρω, όλο γκολφ, πώς θα λένε, γήπεδα. Παιδιά, μα έβλεπες τη χλίδα, όχι τη χλίδα, την αρποντιά. Οπότε άρχισα, today we can go to the golf, my dear. Και μιλάγαμε σε αυτή τη φάση 2 μέρες μεταξύ μας. Our driver went today to go us there. Είναι μια δόση του στήλου, έτσι. So the Mont Blanc remind me the golf in Niagara. Μου θύμισε τους Niagara Falls, την περιοχή εκεί πέρα. Μιλάμε, πολύ φάση. Τέλειο. So become a Mont Blanc. Remember the century 1900, το 19ο αιώνα. Δείτε καμιά ταινία τέτοια και πάρτε αυτό το style του Mont Blanc, του hello. I'll share with you something. I was talking to a good friend of mine yesterday who studied with Richard Bandler, by the way. Θα μοιραστώ κάτι μαζί σας που μιλούσε χτες με ένα καλό του φίλο που σπούδασε με τον Ρίτσαρντ Μπάντλερ παρεπιπτόντως αυτός. And we were talking about, you know, this kind of thing, pricing and lots of different stuff. We were talking about doing some things together. And λοιπόν, μιλούσαμε για τιμές, για διαφορετικά τέτοια πράγματα, για κάποια πράγματα που κάνουν μαζί. Να τα βάλουν όλα μαζί, ναι. And I love the way he put how to value your services. Και του αρέσει πολύ ο τρόπος που έθεσε το πώς εκτιμά τις υπηρεσίες του his or our. How to state your value to someone. Πώς να δηλώσετε την αξία σας σε κάποιον. No, not how to state it to someone, how to state it to yourself. Πώς να δηλώσετε την αξία, our value to the others. How to state your value to yourself. Πώς να δηλώσουμε την αξία μας σε εμάς, στον εαυτό μας. My price for a session is whatever it is because I deserve it. Η τιμολόγηση των υπηρεσιών μου, των τιμών μου, είναι αυτή, όποια είναι, γιατί το αξίζω. Because I'm worth it. Ναι, I'm worth it. The same, it's the same. Ναι. Γιατί αξίζω αυτή την τιμή. Πώς το δηλώνετε σε εσάς. Ναι. I see your point. Θα πω κάτι, κυρία. Λοιπόν, αυτό που λες τώρα μου θύμισε ένα δικηγόρο που κάτι έχουμε εμείς κάνει μια αγωγή και μας τραβάει 10 χρόνια, τέλος πάντων. Όταν πήγαμε να κάνουμε πήγαμε εμείς, νομίζω μας το μετέφεραν, δεν θυμάμαι, κάποιοι αντιπρόσωποι, να κλείσουμε, ας πούμε, τη συμφωνία, το πόσα θα μας πάρει. Μας είπε, ας πούμε, 250 ευρώ το κεφάλι. Ενώ οι άλλοι παίρνουν 50, δεν ξέρω τι. Και του είπαμε για ποιο λόγο ζητάει τόσο πολλά. Και μας λέει το εξής, εγώ τόσο αξιολογώ τη δουλειά μου. Τέλος. They went to a lawyer one time. Now they have an issue for 10 years. So when they speak with him, how much worth all this, and ask 250 per person, compared to the other lawyers that they ask 50. So they ask him, for what reason you? Because I deserve my work, I deserve that. Yes, what a fantastic way to value yourself. Είναι ένας φανταστικός τρόπος να δώσεις την αξία στον εαυτό σου. Και είναι σημαντικό αυτό να το καταλάβουμε και να μην νιώθουμε αμφιβολία για μας. Είναι πώς δηλώνουμε εμείς για εμάς. Και
αν παρατηρήσετε σε αυτούς τους ανθρώπους πηγαίνουμε κοντά. Όντως. Remember too, it's not about what your value is to yourself as much as it is what is the value to your client of getting rid of that problem. Θυμηθείτε ότι δεν έχει να κάνει με το ποια είναι η αξία σας για τον εαυτό σας όσο είναι, ποια είναι η αξία για τον πελάτη σας να απαλλαγεί από αυτό το πρόβλημα. But you also have to have the internal ability to say, yes, I have a high value because I help people get rid of the problems that are literally causing them to suffer in their lives. Πρέπει όμως να έχεις πρώτα την εσωτερική ικανότητα να πεις ναι, έχω μεγάλη αξία γιατί βοηθάω τους ανθρώπους να απαλλαγούν από τα προβλήματά τους που κυριολεκτικά τους κάνουν να υποφέρουν στη ζωή τους. Ναι. What more can I say? Τι περισσότερο να πει. Έτσι, αυτό είναι μία δήλωση, μία πεποίθηση βαθιά, έτσι. Μία δουλίτσα με εμάς, στο αξίζω μας, εν τέλει. Ναι. Good questions, Gina. I don't believe that we have questions after that. Kind of a big day on this. Big lesson. And it's okay. Solve the problem for people. They'll tell you what it's worth. They'll pay you what it's worth. Παιδιά, νομίζω σας το είπα και την άλλη φορά, πόσο εμένα ο Τζέι, 1,5 χρόνο τώρα, με έχει βοηθήσει σε αυτό ακριβώς. Νομίζω το είχαμε συζητήσει την προηγούμενη φορά για το τι ζητάω. Έτσι, το οποίο δεν το διδασκόμαστε δυστυχώς στην Ελλάδα. Όχι. Δεν το διδασκόμαστε. Να μην πάρουν τα μυαλά μας αέρα. Αυτό λέγαν τα γονείς. Παιδιά, εγώ θα σας πω κάτι απλό. I'm sorry, I will speak about, compare how is it here in America and some things about the how deserve for ourselves. This is my opinion here to the simple things. Θα σας πω τι αντιμετωπίζω εγώ, θα σας μιλήσω για απλά πραγματάκια, έτσι, στα σπιτικά μας. Ας πούμε, δεν έχω μάθει να χρησιμοποιούμε τα μπολάκια μας, τα καλά μας, τα Tupperware, τα έχουμε πληρωμένα κιόλας, έτσι, για να τα πλύνουμε, να τα ξαναβάλουμε, να το φτάσουμε. Λοιπόν, εγώ τι παρατηρώ εδώ στα σπίτια που μένουμε, ότι θεωρούν ψηλή την αξία τους να δώσουν χρόνο, να πλένουν, να κάνουν. Υπάρχει πάντα ένα μηχάνημα που πλένει, υπάρχουν πάντοτε πλαστικά πιάτα, πολλά νομινόχαρτα, πολλά πλαστικά που χρησιμοποιούν, τα βάζουν, τα πετάνε, δεν κάθονται. Που, ας πούμε, εγώ θα σκεφτώ το κόστος που έχουν όλα αυτά. Καταλαβαίνετε σε απλά πράγματα τώρα, έτσι. Όμως στη ρίζα υπάρχει αυτή η αξία της ζωής τους. Που για μένα, τώρα που το συζητάμε εδώ, συζητάμε μεν για τη δουλειά και εγώ σας το συγκρίνω με την καθημερινότητα, αλλά και η καθημερινότητα δηλώνει πράγματα της αξίας που έχουν στον εαυτό τους. Δεν λέω να φτάσουμε ενδεχομένως σε αυτό το σημείο, αλλά τουλάχιστον επαγγελματικά, αλλά και όταν φτάσουμε σε αυτό το mentality για τα απλά, τότε η ζωή θα φέρνει πίσω, γιατί η φτώχεια ή ο πλούτος βρίσκεται στο μυαλό μας εν τέλει. Πρώτα. Και αφορά την αξία μας. Η ερώτηση είναι, πόσο χρόνο θέλεις να φτιάξεις ένα παστίτσιο? Μέσα σε μισή ώρα έχει φύγει όλο. Θέλεις να κάνεις 3 ώρες να μαγειρεύεις για να φας μισή ώρα, ας πούμε? Κοίταξε, εκεί υπάρχουν νομίζω κατά με διάφορα πράγματα, γιατί παίζουν οι αξίες. Τι αξία έχει για τον καθέναν η σχέση, η οικογένεια. Οπότε αν έχει βάλει και έχει αξιολογήσει μέσα του τις αξίες του, ιεραρχήσει άλλα πράγματα, δηλαδή ότι για μένα η οικογένεια έχει αξία, άρα δίνω χρόνο μέσα σε αυτό, στο να φτιάξω ένα σπιτικό φαγητό και ας... Ναι, ναι. Εγώ μιλάω με την κατανάλωση, μιλάω με τέτοια πράγματα που, εντάξει. Ναι, κατάλαβα. Και δηλαδή δεν είναι απλό το να πετάξω αυτή την κάμερα που έχει 500 ευρώ εδώ πέρα που μας βλέπετε και να πάρω μια καινούργια.
Εγώ το γελάω με τον Τζέι, γιατί ο Τζέι θα πάρει 500, έτσι. Το πρώτο πακέτο Amazon είχε 4 διαφορετικά μοντέλα για να φτάσουμε να μιλάμε σήμερα με το ένα και κράτησε σίγουρα τα 2 ή τα 3, δεν ξέρω τι κρατήσει. Θέλω να πω ότι η αξία του στο να έχω τα εργαλεία που θέλω, γιατί αυτό αξίζω, είναι ένα mentality, μια νοοτροπία. Και όλο αυτό που συζητήσαμε τώρα είναι πάρα πολύ βοηθητικό να το έχουμε τελικά. Thanks. Τα λέω μπροστά του, καταλαβαίνει πάρα πολλά, αλλά όλα έχει σχέση, έτσι. Και είμαι πολύ ευγνώμων και χαίρομαι που μπορούμε, γιατί αν το ανεβάσει ο ένας από τον άλλον, μετά το ανεβάσουν και 2, 3, 4, 5 και πάμε όλοι καλύτερα. Είναι ιδανικό. Ναι, να πάμε όλοι παραπάνω στη ζωή μας, με ό,τι είναι αυτό το παραπάνω. Let's open the door. The cats. Εκεί, από εκεί έρχονται οι γάτες. Κατάλαβα. Εγώ όλες τις μέρες που έχουμε κάνει ό,τι έχουμε κάνει, έχω την πόρτα ανοιχτή και είμαι μια χαρά εδώ πέρα. Έχει air condition, αλλά επειδή είναι τα τζάμια, έρχεται η ζέστη και παιδιά έχει υγρασία και πολύ υγρασία και πολύ ζέστη. Ναι, γιατί είναι δάσος πίσω. Ναι. Οπότε... Αυτά λοιπόν, αγαπητοί μου. Well. Στα ωραία. Well, next appointment now. Mentoring, η αλήθεια είναι, το έχω βάλει... Λάθος, περίμενε. Όχι το έχω, κανονικά. Mentoring 29 Σεπτεμβρίου. 29 Σεπτεμβρίου. Ναι, εγώ δεν θα μπορώ. Ναι, θα το δεις, ναι. Θα λείπεις. Έχουμε πει την τελευταία Παρασκευή. Θα είμαι Κέρκυρα τότε και δεν νομίζω. Θα το δεις, αγάπη μου. Ναι. Και η Καλλιόπη σήμερα έλειπε. Ναι. Όλα μετά. Ωραία. Okay. Γιατί... Ωραία, τέλεια. Οπότε, όσον αφορά το mentoring θα τα πούμε με το καλό τέλος Σεπτεμβρίου. Οκ. Απολαύστε το τοπίο πίσω. Υπέροχα. Ναι. Είναι ωραία. Άμα πιάσω το Σαββατοκύριακο κανένα... Σκιουράκι. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά δεν έχω το μηχάνημα να το πιάσω, να τρέξω. Έχει φύγει. Ξέρεις, είχαμε δει Ελβετία, είχαμε δει σκιουράκια. Θυμάσαι? Ναι. With Katerina, we went to Switzerland together. Oh, nice. So we saw their squirrels. Ναι. Squirrels. So cute. Ας το δείτε και εμείς δεν θα τα πούμε ποτέ σωστά. Squirrel. Δεις, αυτά. Αχ, παιδιά μου. Χαρήκαμε πολύ, so glad. Εμείς πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Σας ανεβάσατε πολύ ψηλά. Ευχαριστούμε. Ναι. Πάμε όλοι μαζί, παιδιά. Πάμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Έτσι. Φιλάκια. Bye.